Στο προηγούμενο επεισόδιο. Χάσαμε επαφή με τον Μπάμπη και το Shadow Jack. Δουλεύει κανένα από τα αυτοκινητάκια σου εδώ πέρα? Έχουμε βενζίνη για καμιά 100 χιλιόμετρα μπρος πίσω? Αδέρφια, δέχομαι πειρά. Καλώ άμεση επέμβαση των Sandmen βάσει παραγράφου 5 του καταστατικού μας. Κύριε Διοικητά, έχω την τιμή να σας αναφέρω ότι μόλις ανακαλύψαμε ένα κρυπτογραφημένο σήμα το οποίο προέρχεται από την παλιά ανατοϊκή βάση της Ελευσίνας. Πρόκειται για τους Sandmen. Τέλεια. Να ετοιμαστεί μια περίποδος μέσα σε 3 λεπτά. Θα ηγηθώ ο ίδιος της ομάδας. Όποιοι κινούνται δύο ελεύθεροι σκοπευτές της Νέας Αθήνας, 116 μέτρα, 49 μοίρες και 72 δεύτερα βορειοανατολικά της θέσης σας, σε λίγο θα είναι σε θέση να βάλουν εναντίον σας. Έχουμε άλλες 78 σφαίρες και δεν είναι πάνω από 40. Κάποια στιγμή θα φοβηθούν και θα καταλήψουν. Οι θεοί μας αγαπάνε μας, Sandmen.
δυνατότητα προσέγγισης είναι αρνητική. Μάλλον έχουν εντοπίσει τις θέσεις μας. Πρέπει να υπάρχει κάποιο κρυμμένο παρατηρητήριο που να μην έχουμε εντοπίσει ακόμα. Έχουμε 2 ομάδες, εδώ και εδώ. Επίσης, υπολογίζουμε το παρατηρητήριο να βρίσκεται σε αυτή την περιοχή. Μπορεί να συνεργάζονται με τους επιδρομείς. Έχω χτυπήσει 5 άδρας μας, κύριε Διοικητά. Οι επιδρομείς έχουν κινηθεί εναντίον μας. Αρνητικό, κύριε Διοικητά. Τότε δεν είναι οι επιδρομείς που τους δίνουν πληροφορίες. Έπρεπε να έχω φέρει ολόκληρο τάγμα με βαρύ οπλισμό σε αυτή την κολοεπαρχία. Ένας στόχος, μήπως φοράει αντισφυξιογόνο μάσκα? Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Οι θέσεις σας είναι όλες εσημασμένες. Οι στόχοι έχουν την υποστήριξη δορυφόρου. Η περίπολος να ασφαλίσει την περίμετρο, αλλά να μην κινηθεί εναντίον των στόχων. Να προσκομίσετε αμέσως γεννήτρια παρεμβολών. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Πάπη παλιόφιλες έπιασα. Δεν τα πάμε. Εδώ τριγύρω θα είναι. Γεφύν! Γεφύν! Καλά. Ρίξτε μια δυο ρηπές ο καθένας στο δάσος, να δούμε αν θέλει να συνεχίζει να παίζει τα παιχνιδάκια του. Σωστά, άλλωσα. Τι μαλάκας του ξάδερφε. Όχι μάλλον. Καλά. Κάτι ετοιμάζουν τα πιτσουνάκια μας. Δεν έχουν κουνηθεί για αρκετή ώρα τώρα. ΟΚ. Η περίποδος της Νέας Αθήνας μόλις ενεργοποίησε γεννήτρια ηλεκτρονικών παρεμβολών μάρκας SESM και ισχύως 600 W, κατασκευασμένη το 2019 στο Ισραήλ. Η εκτίμησή μου είναι ότι το μηχάνημα αυτό έχει αρκετή ισχύ για να διακόψει την επικοινωνία μας σε 5 δευτερόλεπτα. 4, 3, 2, 1. Γαμώ τα κατάλοιπα της κοινωνίας μας που λέει και ο Σάντοτζακ. Φίλε, το μ' άρεσε. Υπάρχει άλλο με διαφημίζουν περιοδικά από εμάς. Άρχισε να ψέρνεσαι μέσα στο δάσος και εγώ θα σε καλύπτω. Θα είμαι 3 λεπτά πίσω σου. Είναι σημαντικό αυτή η τσάντα να μην δέσει τα κρύα της Νέας Αθήνας. Τη μάσκα θα τη δώσει στο Σάντοτζακ και μόνο στο Σάντοτζακ, κατάλαβες? Ναι. Αν δεις ότι σε πιάνουν, κρύψε τη μάσκα όσο καλύτερα μπορείς. Και πες στο πολύ ότι ήρθες με τον Πάπη, γιατί σου δίνουμε τροφή και στέγη, αλλά τίποτα παραπάνω. Είσαι τυχοδιώκτης, όχι σάτμα, οκ. Ο ερχομενός δεν σε ξέρει προσωπικά, οπότε μπορεί να σου πει να μπεις στο στρατό της Νέας Αθήνας. Πάλι του καιρός θα είσαι. Έφυγες.
Βρε, Χαράλαμπος the Kid Κομνηνός. Μεγάλη μας τιμή που μας επισκεφτήκατε, εξοχότατε. Τελευταίος υπότης του τάγματος του Σωτήρα, της μητέρας πατρίδας. Στα 15 του κιόλας ο ήρωας. Όταν τα άλλα παιδάκια έψαχναν στο διαδίκτυο τσότες για να τραβήξουν μαλακία, αυτός έσωσε τη ζωή του Προέδρου της Δημοκρατίας από τρομοκρατική επίθεση. Ήρθε σε μένα στα 17 του μετά την κατάρρευση. Είπε ψέματα για την ηλικία του για να καταταγεί στο στρατό μας. Μετά βέβαια μας πρόδωσε, έκλεψε ό,τι πολυτιμότερο είχαμε και κατέστρεψε τα όνειρά μας και τις ελπίδες μας για να αναστήσουμε την πατρίδα. Με διέταξε να σκοτώσω αθώους, Αγισίλε. Δεν υπάρχουν αθώοι πια. Πού έκρυψες τη μάσκα, Μπάμπη? Χωρίς χυδαιότητα, σε παρακαλώ. Εκεί που δεν θα τη βρεις ποτέ. Σηματάσου δυνατά και καθαρά. Δυσκολεύεις τη θέση σου, να ξέρεις. Ανέμενε. Με συγχωρείς ένα λεπτό. Ναι. Τι? Επανέλαβε με ηρεμία. Τέλεια. Τον έχετε υπό έλεγχο? Ναι, κρατήστε τον κάτω από συνεχή νάρκωση και μακριά από οτιδήποτε ηλεκτρονικό. Και το νου σας, αν ξεφύγει έστω και για δευτερόλεπτα, θα σας σκοτώσει όλους. Με πάει πολύ η σημερινή ημέρα, φαίνεται. Ετοιμάστε τον για μεταφορά στα κρατητήρια. Θα τον ανακρίνω εγώ ίδιος προσωπικά αργότερα. Και αλλήμονό σας αν τον ακουμπήσει κανένας. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Θα δικαστεί δημοσίως για εσχάτη προδοσία. Επιστρέφουμε στο ανάκτορο άμεσα. Οι υπόλοιποι να εξερευνήσουν την περιοχή και να αποχωρήσουν σταδιακά. Να γίνει αναγνώριση στόχων, αλλά να μην εμπλακούν με τους επιδρομείς παρά μόνο ένα μήνυ. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Το στίγμα του Ντόνι είναι κάπου εδώ πιο πέρα. Βιντούτ. Ω Θεέ μου. Είναι νεκρός. Se produsul jest stworzył ładne problemy.
Πέθανε προσπαθώντας να διαφύγει με τη μάσκα. Η μάσκα ήταν αυτή που εξάπαβε το σήμα, γι' αυτό τον βρήκαμε. Ντόνιμπουβ ντόμπραμ σολδάτων. Που σημαίνει ότι πιάσαμε τον Μπάμπη. Καμώ τη μαλακία μας. Όχι μαλάκα. Ρε μεγάλε, δεν μας παραντάς. Δεν λέω για μας, για την κατάσταση λέω. Τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Ξαφνική γλωσσομάθεια ο κράνος. Είπα μας νέο στόνα γενέ. Όχι ρε παιδάκι μου. Πώς λες εσύ συνέχεια, δυο μπαινε προβλέμε. Ντόμπρε. Δεν κόβες τις φυλακές λόγω. Ο Ντόν είναι νεκρός. Περίεργο που παράτησαν το κυνήγι για τη μάσκα έτσι εύκολα. Πιανούνε σειρά να καθίσει με τα μάξι. Κάποιος πρέπει να φυλάξει και τη μάσκα. Δεν μπορούμε να την πάρουμε μαζί μας. Του Μακί. Του Μακί, όπα ρε φιλαράκι, γιατί του Μακί, του Γεφίμη σειρά δεν είναι. Πες του το εσύ. Κάτσε. Πες το καλύτερα εσύ που έχεις πιο κοντινή σχέση μαζί του για να είμαστε οκ. Ποιος θάλωσε. Όχι, Χριστό, άσε τις βλακίες. Η άλλη είναι νύπια, μην με απογοητεύεις κι εσύ. Πάρε τον ορισμό του Ντόνι μαζί με τη μάσκα και πήγαινε στα μάξι. Θα γυρίσουμε αργότερα για το σώμα του. Παρακολούθησε τις ραδιοσυχνότητες και μείνε σε τη φυλακή. Ενημέρωσέ μας αν υπάρξει κίνδυνος ή κάποια άλλη εξέλιξη. Καλά, φέρ τη μάσκα να τελειώνουμε. Φανταστώ δεν ήρθε να μαζέψει σκλάβους, Σκάσε και έλα μαζί μας! Δεν φαίνονται στρατιώτες της Νέας Αθήνας. Μόνο επιδρομής βλέπω. Άντρες του πόδι πρέπει να είναι. Τσεπόπιτ, tam πίσω. Σπυράταμε. Ναι, έχει δίκιο. Επιδρομής έχουν πιάσει τον Μπάμπη και όχι Νέα Αθήνα. Για πάμε να τους πούμε μια καλημέρα. Να δούμε γιατί έχουν πιάσει τον Μπάμπη και γιατί τον έχουν στα χέρια τους. How was the riding lesson? Shut the hell up, will you? Will you? Will you? Will you? Shadow Jack. I will not be haunted By myself. Χειροβομβίδα EMP. Έτσι καταφέραμε να σε πιάσουμε. Ο ηλεκτρομαγνητικός παλμός παρέλυσε τα κυκλώματά σου και σε έριξε σε προσωρινό κόμμα. Έκτοτε σε κρατάμε σε ελαφρά αναισθησία μέχρι να έρθω να σε δω και να σου μιλήσω. Βέβαια έθεσες αρκετούς άντρες εκτός μάχης. Πληρώσαμε μεγάλο τίμημα για να καταφέρουμε να σε πιάσουμε. Θέλω να ξέρεις ότι από καιρό επιδιώκω αυτή τη συνάντηση. Σε θαυμάζω και λέω από μέσα μου πόσο θα ήθελα να είμαι σαν αυτόν. Σαν πώς δηλαδή, νεκρός. Γνωρίζω πόντους που θα ήταν υπέρτατη χαρά τους να σε εξυπηρετήσουν για να πραγματοποιηθεί αυτή η επιθυμία. Όχι
μικρός. Αθάνατος. Με έχεις μπερδέψει με κάποιον άλλο. Δεν κάνω τέτοια λάθη. Προφανώς κάτι θέλεις. Ναι, δορυφόρο. Δεν είναι στο χέρι μου κάτι τέτοιο. Πώς δεν είναι. Το φίλο μου το Κομνηνό πώς τον εξυπηρέτησες. Ο Μπάμπης έχει τη μάσκα που κατασκεύασε η Ευρωπαϊκή Συμμαχία. Επικοινωνούσε με τους δορυφόρους και τις οντότητες πολύ πριν τον γνωρίσω εγώ. Ο Μπάμπης έκλεψε τη μάσκα που είχε φτιάξει η Ευρωπαϊκή Συμμαχία. Και δεν είναι παπούτσι να πεις πήγαινε ρεάκι σε ένα τσαγκάρι να σου φτιάξει ένα ζευγάρι. 5 τέτοιες υπήρχαν σε όλο τον πλανήτη. Εγώ είχα τη μία. Ήλπιζα να τη χρησιμοποιήσω για να αναστήσω την Ελλάδα από τις τάχτες της. Και προφανώς ο Τζον Ντέιμον σε οδήγησε στον Μπάμπη ακριβώς λόγω της μάσκας. Άρα μας χρωστάει ο φίλος μας ο Μπάμπης. Συζήτω το μαζί του. Ήθελα να κάνω ακριβώς αυτό και θεώρησα ότι αποδέχτηκε την πρότασή μου, αλλά δυστυχώς προέκυψε μια επίγουσα ανάγκη και αναγκάστηκε να φύγει. We do what we can with what we have. So, I guess I'll be on my way then. Not quite yet. Θέλω μια χάρη από σένα. Let me guess. You want to talk to John Damon. Ακριβώς. Δεν ξέρεις τι ζητάς στην ιδέα και φυσικά η απάντησή μου είναι όχι. Γιατί όχι? Ο υπολογιστής έχει σύνδεση στο διαδίκτυο. Το μόνο εύκολο για σένα είναι να τον καλέσεις εδώ για να μιλήσω εγώ μαζί του. Μετά φυσικά είσαι ελεύθερος να φύγεις. Πολύ ρουτίνα έχει πέσει η δουλειά σήμερα. Τι είναι αυτό που του φέρατε μπροστά μου. Ρε Δαποντή, δεν αφήνεις μαλακίες. Μια εβδομάδα πριν να πήρες μέχρι το πρωί. Αυτό ήταν πριν από 2 εβδομάδες, Μπογκίτ. Τώρα ξέρω να λάβω σε θέλει το ερχομενός. Γιατί να μην σε πουλήσω σε δάφτωνα και να τα γνωρίσω. Μέχρι και ένα χρόνο καύσωμα θα εξοικονομήσω σε δώσω δάφτωνα. Ναι, σίγουρα. Τώρα που σκότωσε και 2 δικούς του, να δεις τι ωραία χαρά θα κάνω ερχομενός σε δει. Κουράζαμε! Μια και μιλάμε για νεκρούς. Βρήκαμε ένα δικό μας σκοτωμένο. Εδώ πιο κάτω. Μήπως ξέρεις κάτι γι' αυτό, Μπάμπη. Εγώ τους δικούς σου δεν τους τυπάω, όπως ξέρεις. Ρώτα το φιλαράκι στον ερχομενό γι' αυτό. Δεν απολύα να το κάνω αυτό. Δεν θα ζω για πολύ. Θα πέτρε να σου μαλακίωση. Για πες μου τώρα, τι θέλει το φιλαράκι μου ερχομενός και εμφανίζεται μες στην περιοχή μου, κυνηγώντας το φίλο μου τον Μπάμπη και αψηφώντας τους λύκους μου. Αφού ξέρεις ότι έχει μανία με. Α, ναι, δεν έχει να κάνει με αυτό, μια μαλλιά σιγάρα, τραγισμένη πόρτα που βρίσκεται κάπου εδώ στην παλιά βάση. Γεια σου, Δαπόντε. Ω, κούκλα μου. Ήρθες για το σκυλάκι σου. Το είδα που κινδύνευε και στην να το μαζέψουν. Ω, Δαπόντε, μου ξέρεις πώς να με φτιάχνεις. Δεν τα φίλοι με αυτά λέω εγώ. Αρκετή δύσκολη μέρα είχα σήμερα. Λέγε τι θες. 70, 30. Θα ζητήσουμε μερίδιο και αετή, το ξέρεις. Αυτό σκοτώθηκε και ήταν αετός. Μισό λεπτό να μιλήσουμε τα παιδιά και ξανά έχουμε. Αντώνη. Η μάσκα. Τη βρήκαμε. Ο Αντώνη χτυπήθηκε αλλά κατάφερε να διαφύγει. Αντώνη, που το βρήκαμε στο λεπτάρο. Πώς γλίτωσες, νομίζαμε ότι σε πιάσει η Αθήνα. Ναι, και με πήγαν στον ερχομενό αυτοπροσώπος. Ο Δαπόντης με γλίτωσε. Μόλις πήρε χαμπάρι ότι με είχε πιάσει ο ερχομενός, έστειλε τους άτρους και με ελευθέρωσαν. Χρωστάω χάρη του μαλάκα. Νομίζω ότι μπορούν να διαχειριστούν τους κωδικούς. Οκ, Δαπόντη, 50-50. Η συνδυασιά όπως πάντα. Ό,τι πάρουμε, θα πάρεις. Πήγαινε μας λοιπόν σε αυτή τη σειρά. Θα πάμε. Απλώς πρέπει να αφήσουμε εδώ τον ορισμό μας. Στη Σύρακα υπάρχει ένα σημείο ελέγχου μετάλλων, το οποίο δεν μπορούμε να το περάσουμε. Ενδιαφέρον. Που σημαίνει πως υπάρχει μια ανεξάρτητη πηγή ενέργειας ακόμα σε λειτουργία. Γιατί να μιλήσω ότι δεν καταλήγουμε αυτό το μέρος. Οκ, λοιπόν, πάρε 2 δικούς σου, θα πάμε να φύγουμε και 3 από εμάς, να πάμε πάνω. Εσύ, κάτσε εδώ.
Λοιπόν, τι νομίζεις, θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε? And all too free the license of thy bold, unshackled tongue. Φαίνεται ότι και αυτός θέλει να μιλήσει μαζί σου. Back off, John! Read Faust, you idiots! Άρχοντα, προχωμένε, ζήτησες να με δεις. Are you the digital entity known as John Damon? I am. Μεγάλη μου τιμή, John Damon. Σας ευχαριστώ που δεχτήκατε την πρόσκλησή μου. Why have you detained my avatar? It was the only way I could think of getting you here. I needed to speak with you. Ο συνειρμός σου ήταν σωστός. Ο Shadowjack από μόνος του ποτέ δεν θα δεχόταν να σε βοηθήσει. Δεν σε συμπαθεί ιδιαίτερα. Αλλά βρίσκεται σε συνεχή επικοινωνία οι δυο σας, έτσι? Όπως το μικρό δάχτυλο του αριστερού σου χεριού είναι για σένα, έτσι και ο Shadowjack είναι για μένα. Δεν θα ήθελες να πάθει κάτι το μικρό σου δάχτυλο. Αν όμως το έκανες, θα συνέχιζες να υφίστασαι, σχεδόν αλόβητος. Παρά τα αυτά, από ό,τι καταλαβαίνω, είσαστε δύο διαφορετικά άτομα. Αναφέρεσαι σε πράγματα που δεν θα μπορούσε να κατανοήσει πλήρως ο νους ενός θηλαστικού, ακόμη και ενός θηλαστικού με το δικό σου δίχτυ νοημοσύνης. Με συγχωρείτε, δεν ήθελα να φανάω γενής. Απλά η περίπτωσή σας είναι πολύ ενδιαφέρουσα για μένα από άποψη υπαρξισμού. Θα ήθελα, αν έχετε χρόνο κάποια στιγμή, να το συζητήσουμε. It is irrelevant. Με κάλεσες εδώ για να μου ζητήσεις επικοινωνία με το σύστημα παρακολούθησης εδάφους των δορυφόρων που ελέγχεται από εμένα και τα αδέρφια μου. Ακριβώς. Πιστεύεις ότι μια τέτοια δυνατότητα θα σου έδινε στρατηγική υπεροπλία έναντι των ανταγωνιστών σου τόσο στην Αττική όσο και σε άλλα μέρη της Ελλάδας? Και πάλι ακριβώς. Για ποιο λόγο πιστεύεις ότι είσαι σε θέση να ζητήσεις την βοήθειά μας για αυτό το θέμα? Στο πρώην στρατηγείο διοίκησης Ανατολικής Μεσογείου κάτω από τον Ημιτό υπάρχει ένας υπόγειος θάλαμος με συστοιχεία υπολογιστών που δεν χρησιμοποιούνται αυτή τη στιγμή, αλλά έχει διατηρηθεί σε λειτουργική κατάσταση κατόπιν εντολής μου. Η συστοιχεία αυτή φυλάσσεται σε θωρακισμένο υπόγειο και έχει τη δυνατότητα διασύνδεση με το διαδίκτυο. Θα μπορούσα να σας το παραδώσω. Δεν είναι αποδεκτή η πρότασή σου. Για παράδειγμα, θα σου αναφέρω ότι στην πολιτεία της Αριζόνα, η οποία παρεμπιπτόντως έχει ανασυσταθεί, υπάρχει συστοιχεία υπολογιστών με 10 φορές την χωρητικότητα της συστοιχίας στην οποία αναφέρασε και η οποία συνάμα έχει και εσώπτιστο πυρηνικό αντιδραστήρα του τεστ πηγή ενέργειας για πολλές χιλιατερίδες. Παρά τα αυτά, δεν αποδεχτήκαμε την πρόταση της πολιτείας της Αριζόνα, γιατί δεν ήταν προς το συμφέρον μας. Και αν σας έλεγα ότι το συγκεκριμένο εργαστήριο και συγκεκριμένη συστοιχεία υπολογιστών ήταν το μέρος όπου έγιναν τα πειράματα βιολογικής ηλεκτρονικής διασύνδεσης και ότι εκεί κατασκευάστηκε μία από τις 5 μάσκες που ανέδειξαν οι έρευνες της Ευρωπαϊκής Συμμαχίας, τότε θα εισήγαγες στην εξίσωση μία παράμετρο που θα καθιστούσε πιο ενδιαφέρουσα την πρότασή σου. I will consider it. Υπάρχει κάτι άλλο? Ναι, μήπως παίζετε σκάκι? Σε απασχολεί? Ο ερχομενός. Καιρόταν πολύ για κάτι πριν φύγει. Και έφυγε ξαφνικά, ρε γάμο, το λες έγινε κάτι σημαντικό. Μάλλον γι' αυτό με ελευθέρωσαν ανηλίκη τόσο εύκολα. Ήσαμε επικοινωνία και με το Shadowjack. Λες να... Μπορεί. Ο Ντόν το τελευταίο που είδε στο PDA ήταν τον Jack να βγάζει τον πιστόλι και να ακούγει το συναγερμό του εργαστηρίου. Αλλά άμα είχε γίνει κάτι, ρε γάμο, θα μου το είχε πει ο John Damon.
Τι να πω, γεμάτος εκπλήξεις και αυτός ο Σάντοτζακ. Ντόνι Μπουβ Ντόμπρομ Σολτάδο. Ναι, γενικότερα καταρρίπτει τους τύπους. Συγγνώμη που διακόπτω. Τι θα κάνουμε παρακάτω, Commander? Τώρα θα δούμε πώς σφιχτεί η κόλλη μας. Την έπαθα σαν αρχάριος. Check, mate. Σας ευχαριστώ για το παιχνίδι. I must go. I will consider your offer. Thank you. Φέρετε τον στο κρατητήριο για VIPs. Κάτω ακόμη μία δόση ηρεμιστικού πριν το πάτε για καλό και για κακό.